Γεια σας! Σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels, όπως μπορεί να δείτε κι εσείς. Αν είναι λίγο θολά, sorry, η κάμερα φταίει. Τέλος πάντων, θα παίξουμε Killer Master, play now. Οκ, ωραία, αρχίσαμε. Ναι, επειδή δεν μ' αρέσει αυτός, θα παίξουμε κάτι άλλο. Θα παίξουμε το My First Card, ο XPOM 1, 2, 3, 1, 2, 3, πώς. Ωραία, μπράβο, καλά αρχίσαμε. Έλεος. Έλεος. Όχι! Ναι, πώς βλέπετε αρχίσαμε πάρα πολύ καλά. Ο Χριστός και η Παναγία. Θα ψάξω στάδια. Switch by name. Θα ψάξω για... Περιμένετε, όχι, λάθος το γράψα. Δεν ξέρω το J. Καθίστε, μπορεί να μου το βγάλει. Τούτζι, δεν βρίσκω τον Τούτζι. Τούτζι, πού είσαι Τούτζι? Χέστε το, αφήστε το, cancel. Θα παίξουμε αυτές και ωραία. Πάμε η μητούνι. Μα αυτό είναι το. Όχι, δεν τον ήθελα αυτό. Τέλος πάντων. I believe I can fly. Έλος. Ναι. Ναι. 3 τάταρα. Θα πάμε με την ίδια πίστα, αλλά με αυτόν. Τον πανεύκολο. Ανέβα. Κατέβα. Θα πάμε με τον παππού. Του βγήκε το πόδι. Παίρνα την πίστα, παππούλ. Είμαι και λίγο άχρηστος. Ναι. Τέλος πάντων, αλλάζουμε πίστα επειδή δεν γίνεται ωραίο. Όποιος θέλει και ξέρει βέβαια, πιστεύω έχετε δει το προηγούμενο βίντεο μου, το πείτε μου εσείς. Απέξουμε με τη χοντρία. Πιστεύω το έχετε δει. Όχι, δεν έπρεπε να διαλέξω τίποτα. Καλά, αφήστε το, δεν παίζουμε αυτή. Τις κάνουμε μασάζ, καταλάβατε. Αυτά παθαίνει όποιος ακούει τα τραγούδια του Thinboy, κράζει. Μπορείτε να μου φτιάξετε πίστα και να την ονομάσετε KKG. Ή απλώς Κώστας, θα την βρω εγώ. Μπορείτε, όποιος ξέρει, και επειδή εγώ δεν ξέρω να φτιάχνω πίστα. Είναι η ίδια που παίξαμε. Ναι, όποιος ξέρει και μπορεί, αν θέλει βέβαια, μπορεί να μου φτιάξει πίστα. Και γυρνάμε στο παιχνίδι μας. Ράτο, στο object, κάτι αραβικά. I believe I can fly. Εύκολη ήταν. Πανεύκολη. Πανεύκολη. Αν έχετε παρατηρήσει, πηγαίνω όλο με τα 5 αστεράκια πίστες. Παίξουμε. Με την κομμένα. Πάει κομμένα. Παναγία μου. Κάνε Σούζα. Δεν του πετυχαίνει η Σούζα.
Επίσης από παίχτες του Happy Wheels μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο ποντιλάτης. Είδατε. Εντάξει, δεν με πετυχαίνει. Οπα. Τι είναι αυτά. Όχι, good. Έτσι, είδατε. Winner, έλα τώρα. Πήγε η καρδιά του. Εγώ θέλω winner. Τώρα θέλω winner. Μετακινώ την κάμερα. Θα το πάμε άλλη μία μέχρι να το κερδίσουμε. Τουαλέτα. Ή ό,τι είναι αυτό. Quickly, they're out there, here. Έλα! Άλλη μία. Σου δείξω. Δεν θα με εμποδίσει η τουαλέτα. Έβγαλα και το κράνος για να δείξω πόσο θαραλέος είμαι. Τώρα, όπα. Καθίστε. Πάμε για winner. Ναι. Σας το είπα εγώ. Πάμε για winner. Μ' ακούγατε εμένα. Θα παίξουμε άλλες 4 πίστες. Πάλι με τον Μπάμπα παίξουμε. Δεν είναι ο μπαμπάχι αυτός. Ένα λεπτό. Και θέλω να πιστεύω. Να. Έτσι. Πίσω. Έτσι. Παιχτουρά μου. Ναι. Άλλες 3 πίστες. Μπορεί πολύ να λέτε ότι ανεβάζω πολύ μικρά βίντεο μέχρι 11 λεπτά. Ανεβάζω πολύ μικρά βίντεο. Ξέρετε γιατί. Θα σας απαντήσω τώρα. Γιατί θέλω να τα ανεβάζω γρήγορα και αν καταλαβαίνετε θέλω να τα ανεβάζω γρήγορα ώστε να μπορώ να κάνω. Φύγε από εκεί. Είδατε, σας μιλάω και μπλόκαρα. Παππούλι. Ναι. Πάμε μια με 2 αστέρια. Για να μην λέτε ότι διαλέγω τις καλύτερες. Έζησε. Ταταρά. Ναι. Του φύγε το σπλινέντερο, αλλά ζήσαμε. Ή ό,τι ήταν αυτό. Πάμε μια με αυτόν που δεν είχα Περίμενε. One minute. Με παίρνει τηλέφωνο. Έλα. Τραβάω βίντεο ρε Γιάννη. Παίζω Happy Wheels και τώρα γράφω βίντεο ρε. Κεφάλα. Happy Wheels. Ένα λεπτό. Θα σε πάρω. Ένα λεπτό ρε. Ένα λεπτό, μη μιλάς. Θέλω να αποχαιρετήσω το κοινό. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Έπεσε ένα πρόσμενο τηλεφώνημα και πρέπει να τα απαντήσω. Είναι επειγόντως. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας.